καρμουνιάρης. Σε ταινία. Sit. Χιλιά. Sit. Sit. Σε ταινία. Μπράβο. Μπράβο. And look at this one. Look at this. Look at this. Κοιτάξτε τα κάρβουνα τι κάνανε, κοιτάξτε. Οι καρβουνιάριδες. Έτσι ο Γιάννης. Τι θα πήρε μαλάκα άνθρωπος 6 ώρα το πρωί. Εσείς είστε πολύ κάρβουνα, λέει. Τι θα πει ο άνθρωπος. Σε παρακαλώ. Μαλακίες δεν θέλω να ακούω. Ποιος είναι εκεί. Ποιος είναι εκεί. Οτεγούμενο. Σήμερα, φίλε, είναι για ημέρα του σκύλου σήμερα. Είπανε θα έχει καλή μέρα του. Πού είναι. Σήμερα 25 βαθμούς σήμερα θα φτάσει. Βγάλουμε τα απογευματάκια για καμιά χοντρή. Ναι, μια χοντρία τον κάνουμε. Και μια μπαλίτσα έχεις. Πάρουμε και τον άλλον το κάρβουνο. Πού είσαι. Πού είσαι. Ένα σε γάμισο ρε καριόλι. Άμα τραβάς, θα κάνει. Γύρε, γύρε, γύρε. Να σου στείλω από το Messenger αυτό. Είναι το βουβάδι σου, γουρούνι. The job is done, but the situation is fucked. Βούτρο πάω. Έγινε από εκεί. Πάρα πήρω καφέ. Πάντω στο να φέσουμε. Ναι. Πάντω έχει τσιγάρο μαλάκα. Μια λίμπα της φέρει να πούμε.